Καλώς ήλθατε στον κόσμο του BCA, στον έγκυρο και σύγχρονο εκπαιδευτικό οργανισμό προπτυχιακών και μεταπτυχιακών σπουδών. Ένας κόσμος με ιστορία, όραμα και επιτεύγματα στην εκπαίδευση και την αγορά εργασίας. Το BCA συμπληρώνει σχεδόν μισό αιώνα εκπαιδευτικής πρωτοπορίας. Υπήρξε ο πρώτος εκπαιδευτικός οργανισμός που ασχολήθηκε αποκλειστικά με τις επιχειρησιακές σπουδές με διεθνή χαρακτήρα και δυνατότητα μετεκπαίδευσης στο εξωτερικό. Το BCA εισήγαγε μια νέα αντίληψη αντικειμένου σπουδών που δικαιώθηκε στην πράξη. Οι εκπαιδευτικοί τομείς που κάλυψε αναπτύχθηκαν ραγδαία τα τελευταία χρόνια σε ό,τι αφορά την αγορά εργασίας στο χώρο της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Το BCA προσφέρει έναν ολοκληρωμένο κύκλο σπουδών μέσα σε ένα άνετο ακαδημαϊκό περιβάλλον. Το μαθησιακό περιβάλλον στις υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις του BCA εξασφαλίζει τις συνθήκες για μια ολοκληρωμένη και συμπαγή εκπαίδευση, γιατί παρέχει στους φοιτητές όλα τα εργαλεία μάθησης που θα τους βοηθήσουν να ολοκληρώσουν με επιτυχία στους καθορισμένους χρόνους τον κύκλο σπουδών τους. Στο BCA οι συνθήκες διδασκαλίας είναι άριστες. Ολιγομελή τμήματα, σύγχρονες κτηριακές εγκαταστάσεις, εξειδικευμένο εκπαιδευτικό προσωπικό και σεμινάρια από καταξιωμένα στελέχη του επιχειρηματικού κόσμου. Επιστήμονες που βρίσκονται στην καρδιά της οικονομικής ζωής, καθηγητές που είναι ταυτόχρονα στελέχη και σύμβουλοι επιχειρήσεων, αλλά και ερευνητές με πλούσια διεθνή εμπειρία. Η επιστημονική γνώση, ο διεθνής εκπαιδευτικός χαρακτήρας και οι μέθοδοι διδασκαλίας διασφαλίζουν την ποιότητα εκπαίδευσης και αποτελούν εγγύηση για την επαγγελματική αποκατάσταση των αποφύτων μας. Τα προγράμματα σπουδών Bachelor προσφέρουν ένα ευρύ φάσμα γνωστικών αντικειμένων έτσι ώστε να καλύπτουν απόλυτα τις ανάγκες της σύγχρονης εκπαίδευσης. Τα προγράμματα σπουδών Master του BCA σχεδιάστηκαν έτσι ώστε να ανταποκρίνονται στις απαιτήσεις της σύγχρονης αγοράς εργασίας και να εγγυώνται μια επιτυχημένη σταδιοδρομία. Διδάσκονται από κορυφαίους στον τομέα τους καθηγητές, κάτοχοι μεταπτυχιακών τίτλων σπουδών, PhD και Masters, διεθνώς αναγνωρισμένων πανεπιστημίων των Ηνωμένων Πολιτειών και της Μεγάλης Βρετανίας. Τα ολοκληρωμένα προγράμματα σπουδών που προσφέρουμε είναι εισάξια των μεγάλων εκπαιδευτικών ιδρυμάτων του εξωτερικού. Το BCA συνεργάζεται στενά με το London Metropolitan University της Μεγάλης Βρετανίας, το πανεπιστήμιο που εμπιστεύονται χιλιάδες φοιτητές από όλον τον κόσμο. Σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, οι απόφοιτοι του BCA ως απόφοιτοι του London Metropolitan University δικαιούνται αναγνώρισης των επαγγελματικών τους δικαιωμάτων από την ελληνική πολιτεία. Ο όμιλος BCA, ικανοποιώντας την ανάγκη για μια διεθνή πρωτοβάθμια και μέση εκπαίδευση στην Ελλάδα, ίδρυσε και λειτουργεί το International School of Athens και το International School of Larissa. Εδώ, σε ένα εξαιρετικό κτηριακό συγκρότημα σχολείων, παρέχουμε ένα υψηλής ποιότητας ολοκληρωμένο πρόγραμμα σπουδών στην αγγλική γλώσσα στα πρότυπα της διεθνούς ιδιωτικής εκπαίδευσης και τίτλο σπουδών International Baccalaureate, αναγνωρισμένο από τη διεθνή πανεπιστημιακή κοινότητα. Στο Melinas Kindergarten οδηγούμε τα παιδιά στα πρώτα στάδια της μάθησης, με την επίβλεψη των άριστα καταρτισμένων νηπιαγωγών σε ένα ιδανικό μαθησιακό περιβάλλον. Το BCA συμπληρώνει σχεδόν μισό αιώνα επιτυχημένης παρουσίας και προσφοράς εκπαίδευσης στην Ελλάδα. Όραμά μας είναι να προσφέρουμε την ποιότητα σε όλες τις διαστάσεις, παρακολουθώντας συνεχώς τις εξελίξεις και βελτιώνοντας κάθε χρόνο τις υποδομές σε κτηριακές εγκαταστάσεις, τεχνολογικό εξοπλισμό, εκπαιδευτικό και διοικητικό ανθρώπινο δυναμικό. Με την προσπάθειά μας σε όλους τους τομείς, επιδιώκουμε συνεχώς να τοποθετούμε ψηλότερα τον πύχη της ποιότητας σπουδών που προσφέρουμε, γεγονός που καταξίωσε το BCA ως έναν κορυφαίο εκπαιδευτικό οργανισμό. BCA. Μισός αιώνας εκπαιδευτική πρωτοπορία.